Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Και φυσικά στέλνω θερμούς χαιρετισμούς σε όλους τους φίλους ανά τον κόσμο. Πάρα πολύ με συγκινείτε που βλέπω από ποιες χώρες με παρακολουθείτε, από ολόκληρο τον κόσμο. Θα μου δίνατε πολύ μεγάλη χαρά αν γράφατε μόνο τη χώρα από την οποία με παρακολουθείτε. Και φυσικά εάν το θέλετε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν όλα όσα σας λέω. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος έχει μετανιώσει πικρά. Θα κάνει κίνηση? Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, λευκό χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Τι θα δούμε εδώ. Μία εξαιρετική κάρτα βάσης έχετε, που ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα, κάτι πολύ όμορφο πρόκειται να έρθει στη ζωή σας. Βεβαίως, επειδή κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα, για κάποιους μπορεί να σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος για εσάς είναι σημαντικός στη ζωή σας, πολύ σημαντικός. Το νιώθετε σαν να είναι πιθανότατα και η οικογένειά σας. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, εύχομαι να δούμε αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Μάλιστα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, λες και κάνω προσωπικό τώρα σε κάποιον είναι, ξεκάθαρα, γιατί εδώ έχουμε μία ιστορία που υπάρχει τρίτο πρόσωπο, έτσι είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει να είναι σε γάμο ή αν δεν είναι σε γάμο υπάρχουν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Είναι μία σχέση η οποία μπορεί να μην είναι αποδεκτή, τι να πω, από την εκκλησία, από τους γονείς σας, πάντως σίγουρα υπάρχουν πολλά προβλήματα, για κάποιους μπορεί να ισχύει η χιλιομετρική απόσταση. Τώρα, ότι έχει μετανιώσει, αυτό είναι ξεκάθαρο εδώ, με τις κάρτες που έχω ανοίξει, διότι έχω την κάρτα του φεύγω, αλλά το μυαλό μου είναι σε αυτό που αφήνω πίσω μου. Υπάρχει θλίψη, υπάρχει πικρία, τι κρίμα που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Επίσης να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει και ηττημένος ή ηττημένη για τους κυρίους της παρέας. Έτσι, δεν νιώθει καθόλου καλά. Δηλαδή αυτό επιβεβαιώνεται αρκετές φορές ότι δεν νιώθει καθόλου καλά. Τώρα, όσες έχετε ρωτήσει για κάποιον άντρα, είναι πολύ πιθανό να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία να τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και να ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Που όπως καταλαβαίνετε αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και φυσικά
μπορεί να μην είναι σχέση ερωτική, μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί να είναι δεν ξέρω ποια. Συγκεκριμένα αυτή η αναφορά είναι για τις κοπέλες μας εδώ, για τα κορίτσια μου. Από ζώδια έχω το ζώδιο του καρκίνου, το ζώδιο του κρυού και το ζώδιο του τοξότη. Πάντως, ο άνθρωπος αυτός επίσης, που έχει και πολύ μεγάλο πάθος προς εσάς, να ξέρετε, δεν είναι μόνο το συναίσθημα, η στεναχώρια, η θλίψη και όλα αυτά, έχει και πάθος προς εσάς, κάνει υπομονή και είναι σαν να περιμένει κάτι. Κάτι περιμένει. Για να δούμε, παιδιά, και αρχικά. Λοιπόν, όπως λέω κάθε φορά, εάν σας ταιριάζει η ιστορία, είστε μια χαρά να παρακολουθήσετε το βίντεο. Δεν έχει σημασία καμία απολύτως εάν δεν ταιριάζουν τα ζώδια ή τα γράμματα, τα αρχικά που ανοίγουν. Εντάξει. Το λέω γιατί μου φαίνεται ότι δίνεται πολύ μεγάλη σημασία στα ζώδια και στα γράμματα. Γι' αυτό το λέω και το ξαναλέω. 5, 6, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Νι, όπως λέμε Νίκος, Δέλτα, Μη, όπως λέμε Μιχάλης, Κάπα, Ψι, Ρο και Υψιλόν. Αυτά από αρχικά. Για πάμε να δούμε τι θα σας πει τώρα εδώ η κυρία Λένορμαν. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτές τις πληροφορίες που μας δίνει η κυρία Λένορμαν, στην ουσία είναι σαν να μας επιβεβαιώνει αυτά που σας έχω ήδη πει από τις κάρτες Ταρό. Δηλαδή, ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ δύσκολη ιστορία, με μια δύσκολη υπόθεση πραγματικά, γιατί έχουμε αυτά τα βουνά, τα δύσβατα, που είναι από βράχια και άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα σκαρφαλώσει κανείς. Βεβαίως μετά ακολουθεί μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, μια εξαιρετική κάρτα, η οποία μιλά για αλλαγές. Αλλάζω τα πάντα στη ζωή μου. Όμως πάλι έχουμε το γυναικείο πρόσωπο. Άρα είναι πάρα πολύ έντονο αυτό το στοιχείο στο δικό σας το άνοιγμα και είναι κάτι που σας το έχω πει από την αρχή. Είναι ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει θέλει να είναι μαζί σας. Είναι πολύ ξεκάθαρο, αλλά δυστυχώς τα εμπόδια είναι πολλά. Για να δούμε όμως τι θα δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρει απαντήσεις και με μεγάλη αρκάνα κιόλας. Έχουμε το ζώδιο επίσης του υδροχόου, το ζώδιο του ζύγου. Ο άνθρωπος αυτός, μπορώ να σας πω, ότι κοιμάται και ξυπνάει με την ελπίδα μέσα του ότι όλα θα πάνε καλά ανάμεσά σας. Προσπαθεί πάρα πολύ να βρει ισορροπίες, να είναι δίκαιος και ως προς την κατάσταση που είναι τώρα και ως προς εσάς. Πραγματικά προσπαθεί πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι κάτι που τον απασχολεί. Δεν είναι, και είναι ξεκάθαρο βέβαια ήδη και από το άνοιγμα που έχουμε κάνει, ότι έχει τέτοιες ανησυχίες και ότι θέλει να είναι όσο το δυνατότερο μπορεί πιο δίκαιος ή πιο δίκαια για τους κυρίους της παρέας. Τώρα από εκεί και πέρα πιστεύω ότι θα κάνει μία προσπάθεια
μεγάλη προσπάθεια θα κάνει να εξασφαλίσει οικονομικά αυτό που θα αφήσει πίσω του. Το οποίο είναι τεράστιο βήμα αυτό, έτσι, είναι τεράστιο βήμα πραγματικά και τουλάχιστον η πρόθεση είναι αυτή που σας είπα και το να επιστρέψει σε εσάς και να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες εδώ με τον άσο πεντάκτηνο, γιατί ο άσος πεντάκτηνο, έτσι, τα πεντάκτηνα γενικότερα, είναι κάρτες οι οποίες θέλουν ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά προκειμένου να λειτουργήσουν και να έχουν θετικές εξελίξεις. Τώρα, να θυμάστε βέβαια ότι οτιδήποτε ξεκινά υπό την επίρρεια των πεντακτήνων και πολύ περισσότερο ενός άσου, θα έχει πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Δεν είναι δηλαδή κάτι να το περιμένετε ότι αύριο το πρωί θα σας πάρει τηλέφωνο και θα σας πει «Έλα αγάπη μου, τα τακτοποίησα όλα και πάμε να είμαστε μαζί». Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι, χρειάζεται χρόνος ούτως ή άλλως. Και παρόλα αυτά δεν ξέρω, νιώθω την ανάγκη ότι θέλω να ανοίξω μία ακόμη κάρτα διευκρινιστική στον άσο πεντάκτηνο, για να δούμε αν τελικά όντως θα πραγματοποιήσει όλα αυτά που θέλει τόσο πολύ. Και ναι παιδιά, θα τα πραγματοποιήσει. Όντως έχετε να περιμένετε επιστροφή. Αλλά όπως σας είπα, δεν θα γίνει αύριο το πρωί. Θα πάρει μήνες, στην καλύτερη των περιπτώσεων, μήνες. Κατά τα λοιπά έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, έτσι, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ θετικό και πάρα πολύ αισιόδοξο και είναι πολύ σημαντικό ένας άνθρωπος για τον οποίο εσείς ενδιαφέρεστε, αντίστοιχα, έτσι, και τον θεωρείτε και η οικογένειά σας όπως είδαμε στην κάρτα βάση στη δική σας, να έχει τα αντίστοιχα συναισθήματα, έτσι, και να ψάχνει να βρει τρόπους να επιστρέψει κοντά σας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ όμορφο βεβαίως. Λοιπόν, για να μαζέψουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που έχει μετανιώσει πικρά και τι θα κάνει αν θα κάνει. Καρτούλα βάσης δική σας κάρτα που μπορεί να μας δηλώνει ότι η σχέση, έτσι, ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει, ότι μπορεί να είναι μια μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, άρα το ζευγάρι είναι υποχρεωμένο να κρύβεται και να νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία, ή μπορεί να νιώθετε εσείς έτσι, γιατί έχετε πάρα πολλές υποχρεώσεις και επαγγελματικές και οικογενειακές και οτιδήποτε, και νιώθετε ότι συνέχεια τρέχετε προκειμένου να προλάβετε να ολοκληρώσετε ό,τι πρέπει να ολοκληρώσετε. Εντάξει. Για να δούμε τι γίνεται τώρα με την άλλη πλευρά. Για άλλη μία φορά αισθάνομαι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποια ή σε κάποιον από εσάς. Γιατί είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο εδώ, έτσι, όπως μας το έδειξε και η πρώτη καρτούλα κάρτα βάσης δική σας, ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μία υπόθεση που δεν είναι κοινωνικά αποδεκτή. Έτσι, αυτό επιβεβαιώνεται και εδώ. Ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας, να ξέρετε ότι καταβάλει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να αντιθασεύσει τα συναισθήματά του προς εσάς. Έχει πάρα πολύ μεγάλο πάθος,
επίσης προς εσάς. Περνάει άγρυπνες νύχτες και κάνει ατέλειωτες σκέψεις μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της για τους κυρίους της παρέας. Προσπαθεί να βρει λύση για τις σχέσεις σας. Κάνει υποθετικά σενάρια, όλα, ένας μήλος. Και δεν μπορεί να κοιμηθεί τα βράδια. Το στοιχείο του ότι κάποιοι μπορεί έτσι να έχετε σκεφτεί έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε γάμο είναι πάρα πολύ έντονο εδώ, έτσι. Ξεκάθαρα μας δηλώνεται και με μεγάλη αρκάνα ότι μπορεί να υπάρχει γάμος, καθώς επίσης μας δηλώνεται ξεκάθαρα ότι με τον άνθρωπο αυτόν δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Είναι πάρα πολλές οι στιγμές που μπορεί να σκέφτεται ότι όλα έχουν τελειώσει μεταξύ σας και ότι αυτός ο κύκλος ζωής έχει ολοκληρωθεί και μετά ξανά έρχεται η σκέψη σας και λέει ας κάνω λίγο υπομονή ακόμα γιατί ίσως κάποια στιγμή αλλάξει η κατάσταση. Βέβαια, όπως βλέπω εγώ εδώ το άνοιγμα, μέχρι στιγμής δεν βλέπω κάποια αλλαγή να σας πω. Θα δούμε βέβαια εντάξει και παρακάτω αλίμονο, θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες. Να σας πω ποια ζώδια έχω εδώ μέχρι στιγμής, γιατί έχω κάμποσα. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Ταύρου και το ζώδιο του Τοξότη. Αυτά μέχρι στιγμής. Πάμε να ανοίξουμε γραμματάκια και βεβαίως να το πω μία ακόμη φορά ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία, είστε μια χαρά εδώ και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Δεν χρειάζεται να ταιριάζουν και τα ζώδια και τα γράμματα. Η ιστορία που σας αφηγούμε, αυτή έχει σημασία. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο. Χ, α, λάμδα, νι, ήτα, β, ρο. Αυτά. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι θα σας πει, τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Καλά, εντάξει, είναι ρε παιδιά φοβερό αυτό που συμβαίνει. Και κάνω αναφορά δηλαδή και στο πρώτο άνοιγμα, έτσι αντίστοιχα είχαμε δει ότι υπάρχουν τέτοια εμπόδια, δηλαδή ότι μπορεί να είναι παντρεμένος ή παντρεμένη και μία γυναίκα να υπάρχει ανάμεσά σας και ξανά πάλι εδώ έχουμε την ίδια κάρτα για δεύτερη φορά ως προς επιβεβαίωση. Και επίσης ξέχασα κάτι πάρα πολύ σημαντικό που μας απαντά ακριβώς κιόλας στο σημερινό μας θέμα. Φυσικά και έχει μετανιώσει πάρα πολύ, έτσι, πάρα πολύ. Δηλαδή εκεί που σας είπα για τις σκέψεις και τις άγρυπνες νύχτες, υπάρχει και η μετάνοια. Έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει κάνει, για πράγματα που έχει πει. Τώρα, πιστεύω ότι οι τρεις καρτούλες που έχω ανοίξει από την κυρία Λένορμαν ανταποκρίνονται στην κατάσταση που βιώνει αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει και φαίνεται ότι όσον αφορά ας πούμε τη σύζυγο, να πω, εκεί τα πράγματα φαίνεται να είναι καλά, με την έννοια δεν έχω συναίσθημα για να σας πω ότι είναι πολύ αγαπημένη, λατρεμένη, όχι δεν έχω συναίσθημα, αλλά έχω οικονομικά, καλά οικονομικά και έχω και μία σταθερότητα έτσι. Λοιπόν, με αυτή την άποψη, γιατί εάν ήταν όλα καλά και μέσα στην αγάπη και μέσα στους έρωτες, πολύ απλά δεν νομίζω ότι θα βασανιζόταν από σκέψεις,
γιατί δεν θα είχε και κανένα νόημα. Απίστευτο. Ποιο είναι το απίστευτο? Που ανοίξαμε τα 2 καλύτερα δεκάρια στην ταρό, τα οποία όμως εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα είναι σαν να έρχεται μία επιβεβαίωση ότι ο άνθρωπος αυτός θα μείνει εκεί που είναι, στην οικογένειά του. Θέλω να ξέρετε ότι μέσα του ή μέσα της νιώθουν πάρα πολύ άσχημα, νιώθουν ότι σας έχουν εξαπατήσει. Υπάρχει και φόβος επίσης, να ξέρετε. Υπάρχει και φόβος μέσα τους. Τι ακριβώς, ίσως, δεν ξέρω, φοβούνται αποκαλύψεις, φοβούνται μήπως μαθευτεί κάτι, μήπως. Επίσης μπορεί να σας έχουν πει και κάποια ψέματα, τα οποία να φοβούνται μήπως βγούνε στη φόρα όλα αυτά. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, είναι πολύ ξεκάθαρο ότι θα μείνει εκεί στην κατάσταση που είναι. Στο γάμο του, στο γάμο της, στην οικογένειά τους, και απλά θα σας σκέφτονται, θα μετανιώνουν, θα κάνουν όνειρα και θα μένει πάντα μέχρι εκεί. Αυτό είναι, μέχρι εκεί. Παραπέρα δεν έχει, αγαπημένοι και αγαπημένες. Σε κάθε περίπτωση όμως, απάντηση στο ερώτημά μας έχουμε ξεκάθαρη, οπότε είμαστε καλά γιατί αυτό είναι το θέμα μας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος έχει μετανιώσει πικρά για σένα και τι θα κάνει, αν θα κάνει. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, με πολύ ξεκάθαρο μήνυμα. Εδώ κάποιος έχει γυρίσει την πλάτη του και έχει φύγει. Τώρα δεν ξέρω αν φύγατε εσείς, αν έφυγε κάποιος άλλος. Είναι πολύ πιθανόν να εστιάζετε, έτσι, δεν το πιστεύω ότι τυχαία εμφανίστηκε αυτή η κάρτα ως κάρτα βάσης, που είναι δική σας καρτούλα. Και μπορεί να μας δηλώνει το λόγο που παρακολουθείτε το άνοιγμα ή το πώς αισθάνεστε. Τώρα, υπάρχει εδώ μία θλίψη, υπάρχει απογοήτευση, υπάρχει πικρία, όλα αυτά υπάρχουν εδώ και αρκετά έντονα, μπορώ να πω. Πάμε να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά και αν υπάρχουν αντίστοιχα συναισθήματα. Μάλιστα, σήμερα 3 στα 3 έχω να κάνω με πολύ δύσκολες περιπτώσεις, ξεκάθαρο. Βέβαια θα μου πείτε γιατί, για ποια άλλη περίπτωση θα παρακολουθούσατε αυτό το βίντεο, αν δεν ήταν μια δύσκολη περίπτωση, η οποία σας είχε ταλαιπωρήσει.
Αν δεν σας είχε ταλαιπωρήσει και όλα ήταν καλά, γιατί να δεν βλέπετε το βίντεο. Πολύ σωστά. Λοιπόν, απλώς, εντάξει, και εγώ έχω τις ανησυχίες μου. Λοιπόν, βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ κουρασμένος, έτσι, είναι εξαντλημένος, νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα, παρ' όλα αυτά όμως δεν τα παρατάει, έτσι, προσπαθεί να μαζέψει όση δύναμη του έχει απομείνει για να ολοκληρώσει κάτι. Τώρα αυτό το κάτι, δεν ξέρω, έχει να κάνει με μια οικογενειακή επιχείρηση, ας πούμε, με υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, γιατί προσβλέπει και σε μια οικονομική εξασφάλιση. Υπάρχει και αυτό το σενάριο εδώ έντονο. Από την άλλη βλέπω ότι νιώθει ηττημένος ή ηττημένη για τους κυρίους της παρέας. Δηλαδή τα συναισθήματα είναι πολύ πεσμένα, με την έννοια των αρνητικών συναισθημάτων, αυτό ήθελα να πω, έτσι, είναι αρνητικά τα συναισθήματα που έχει αυτός ο άνθρωπος. Έχω έναν βασιλιά πεντάκτηνο που αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Έχω τη δικαιοσύνη που έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού και το άρμα που έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι είναι μία ιστορία που υπάρχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες, ξεκάθαρο. Μπορεί να υπάρχει χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση, να ήταν μία παράλληλη σχέση. Σε κάθε περίπτωση υπάρχουν αντιθέσεις, σοβαρές αντιθέσεις, άνθρωποι που δεν ταιριάζουν μεταξύ τους, έτσι. Και έγινε μία προσπάθεια να κρατηθούν οι ισορροπίες και να μπορέσει να κρατήσει όλο αυτό, να αντέξει αυτή η σχέση. Κάτι που βεβαίως πιστεύω ότι δεν έγινε τελικά, γιατί όσο και να προσπαθείς να κρατήσεις ισορροπίες και να είσαι πειθαρχημένος και άνθρωποι είμαστε. Κάτι θα μας ξεφύγει, δεν υπάρχει περίπτωση. Για να ανοίξουμε και γραμματάκια. Μικρόνομα ή επώνυμο, να πω μία ακόμη φορά ότι εάν σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω μέσα από τις κάρτες, μένετε σε αυτό. Δεν χρειάζεται να ταιριάζουν και τα ζώδια και τα γράμματα. Ούτως ή άλλως είναι γενικά ανοίγματα. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Μικρόνομα ή επώνυμο, λάμδα, φι, ύψιλον, σίγμα, αλφα, ζήτα και χ. Για να δούμε τι θα μας πει εδώ η κυρία Λένορμαν. Λοιπόν, τώρα, το αν έχει μετανιώσει, έτσι, γιατί περιμένουμε μια απάντηση εδώ. Θεωρώ πως έχει μετανιώσει και πως το βιώνει όλο αυτό σαν μια αρρώστια το βιώνει, έτσι, πάρα πολύ δύσκολα. Από την άλλη, δεν θέλει να εγκαταλείψει και τελείως τη σκέψη ότι μπορεί να είστε μαζί κάποια στιγμή. Και μάλιστα, όπως μας λέει εδώ η κυρία Λένορμαν, είναι πολύ πιθανόν να συζητά με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας, τον οποίον εμπιστεύεται, έτσι μπορεί να είναι άντρας, γυναίκα, δεν έχει σημασία, εμπιστεύεται αυτόν τον άνθρωπο και του εξομολογείται όλες αυτές τις ανησυχίες και τις στεναχώριες που έχει.
Πολύ μεγάλη αρκάνα εδώ, προσθέθηκε και το ζώδιο του Σκορπιού επίσης. Θέλει πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα να γίνει μεταξύ σας, έτσι, μα πάρα πολύ το θέλει. Όλη αυτή η ιστορία που έχετε ζήσει, αυτή η σχέση, ό,τι έχετε ζήσει μαζί, να ξαναγεννηθεί μέσα από τις τάχτες του. Μέσα από τις τάχτες της η ιστορία. Λοιπόν, τώρα το θέμα όμως είναι το εξής, ότι και απευθύνομαι στα κορίτσια μου τώρα, μόνο στα κορίτσια μου, έτσι, να ξέρετε ότι υπάρχει μία γυναίκα, όχι κατά ανάγκη ερωτικό, μπορεί να είναι μαμά, αδερφή, οτιδήποτε, που τον έχει παγιδεύσει. Έχει πάρα πολύ έντονη επιρροή επάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Είναι δηλαδή αυτό σαν μαριονέτα. Κάποιες στιγμές βέβαια, όχι πάντα, γιατί αν ήταν πάντα δεν θα είχαμε εδώ όλη αυτή την ιστορία ανάμεσά σας. Και δεύτερη φορά έχω το καινούριο ξεκίνημα και το πόσο πολύ το θέλει, το οργανώνει. Και φυσικά εννοείται ότι θα ζητήσω διευκρίνηση, γιατί πρέπει να είμαι σίγουρη αν θα κάνει κίνηση τελικά ή όχι. Έχω δύο κάρτες που μου το... Λοιπόν, εντάξει, οκ, εδώ. Αυτό το μήνυμα θέλανε εδώ να μας στείλουν οι κάρτες. Πετάχτηκαν την ώρα που ανακάτευα. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του Ταύρου στο δικό σας άνοιγμα, και με μικρή και με μεγάλη αρκάνα, πολύ εντυπωσιακό αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε, όταν έχω δύο κάρτες, οι οποίες, τρεις μάλλον, μου επιβεβαιώνουν το καινούριο ξεκίνημα, ναι, είναι, το θεωρώ σίγουρο, ότι, τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, για όσους αφορά, το άνοιγμα, έτσι, έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου πίσω. Τώρα όσον αφορά τον αρχιερέα, είναι πολύ πιθανόν κάποιοι από εσάς να προχωρήσετε αυτή τη σχέση και σε ένα επόμενο επίπεδο. Πιο παραδοσιακό. Έτσι. Γιατί ο αρχιερέας στα ερωτικά ανοίγματα είναι μία κάρτα η οποία είναι συνδεδεμένη με τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα και με το γάμο, και γενικά είναι μία κάρτα συντηρητισμού. Οπότε, οπωσδήποτε, ακόμα και αν δεν είναι γάμος, είναι συγκατοίκηση ή κάτι αντίστοιχο με αυτό. Και το δικό σας άνοιγμα, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι πολύ θετικό και είναι και πάρα πολύ αισιόδοξο, και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.